Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε μια φανταστική σαλάτα με quinoa. Πάμε να δούμε τα βήματα ένα προς ένα. Η quinoa είναι ένας σπόρος πλούσιος σε θρεπτικά συστατικά και ιδιαίτερα σε πρωτεΐνη. Γι' αυτό και αποτελεί ένα εξαιρετικό superfood. Ξεκινάμε με την προετοιμασία. Βάζουμε τους σπόρους σε κόσκινο και τους ξεπλένουμε πολύ καλά με νερό. Πρέπει το νερό να τρέχει καθαρό. Μην παραλείψετε αυτό το βήμα. Σε κατσαρόλα βάζουμε νερό και ρίχνουμε την quinoa. Φέρνουμε το νερό σε βρασμό σε μέτρια φωτιά, ίσα ίσα να κοχλάζει. Καλύπτουμε το κατσαρολάκι με καπάκι και αφήνουμε να βράσει για 15 με 20 λεπτά. Η quinoa είναι έτοιμη όταν έχει απορροφήσει το νερό, έχει φουσκώσει και έχει μαλακώσει. Μεταφέρουμε σε μεγάλο μπολ και αφήνουμε ελαφρώς να κρυώσει. Προσθέτουμε καρότο κομμένο σε καρέ, αγκούρι και αυτό σε καρέ, ντομάτα ψιλοκομμένη, baby σπανάκι, μαύρες σταφίδες, φιστί και γίνης χοντροκομμένο και ανακατεύουμε καλά να δέσουν οι γεύσεις μεταξύ τους. Προσθέτουμε φρεσκοτριμμένο πιπέρι, ξύσμα από ένα ακέρωτο λεμόνι για να ενισχύσουμε το άρωμα της υπέροχης αυτής σαλάτας. Στη συνέχεια τον χυμό του λεμονιού που θα δώσει την απαραίτητη οξύτητα και παρθένο ελαιόλαδο. Προαιρετικά προσθέτουμε ολόκληρο φιστί και γίνης και ανθό αλατιού που θα αναδείξει τη γεύση των λαχανικών μας. Ανακατεύουμε ξανά μια τελευταία φορά για να αναμειχθούν τα υλικά μεταξύ τους. Σερβίρουμε την πολύχρωμη σαλάτα quinoa σε μπολ. Κοιτάξτε τι απίθανα χρώματα, υπέροχη γεύση και πλούσια σε θρεπτικά συστατικά για τον οργανισμό μας. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμη σαλάτα μας, γεμάτη πρωτεΐνη quinoa, ένα πλήρες γεύμα, μια φανταστική σαλάτα, ένα τέλειο συνοδευτικό. Τι άλλο να ζητήσει κανείς. Μέχρι το επόμενο βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like σε αυτό το βίντεο. Πολλά φιλιά. Γεια σας.